Hello, Ευάγγελε. How are you, my friend? Είσαι καλά? Ήμουνα και καλύτερα, ήμουνα και χειρότερα. Λοιπόν, θα μιλήσουμε λίγο για ποδόσφαιρο, γιατί σήμερα έχει ματσάρες στην Ευρώπη. Ξέρεις ότι μου αρέσει να μιλάω για ποδόσφαιρο, αλλά όχι μόνο για ποδόσφαιρο. Μέσα από το ποδόσφαιρο θα μιλήσουμε και για άλλα πράγματα. Μ' αρέσει. Ωραία. Να κάνουμε και μια διαφορετική προσέγγιση ματιά στα γεγονότα. 4 ελληνικές ομάδες, μία ήδη περασμένη, η αγαπημένη σου, Η αγαπημένη μου. λόγω Λουτσέσκου. Α, λόγω Λουτσέσκου. Εγώ πολλές Όχι αγαπημένες. σαν ομάδα, Λουτσέσκου. Ξέρεις ότι εγώ είμαι θειασότης και οπαδός του πολυοπαδισμού και όχι του μονοοπαδισμού. Έχεις περάσει από πολλά μετερίες, γιατί το έχεις πει άλλωστε. Ναι, γιατί έχουμε πει ο άνθρωπος είναι πολυγαμικό, άρα δεν χρειάζεται να είναι μονοοπαδικό, είναι και πολυοπαδικό. Ωραία, πάμε λοιπόν στους άλλους τρεις. Γιατί αυτός είναι τελειωμένη ιστορία. Ό,τι και να κάνει, έχει βγει πρώτος, έχει περάσει, είναι χαλαρός. Ο οποίος όχι μόνο είναι χαλαρός, αλλά θα πάει απευθείας στο Conference League. Ενώ οι άλλοι τρεις, αν προκριθούν, δηλαδή ο Ολυμπιακός, ο Παναθηναϊκός και η ΑΕΚ, θα πρέπει μετά να περάσουν ένα ακόμα μίνι γύρο Αυτόν τον για να ενδιάμεσο βρούνε τον νοκάουτ και καλά. για να βρούνε τον ΠΑΟΚ. Ωραία, να τους πάρουμε χρονικά. Παναθηναϊκός. Μ' αρέσουν οι ήχοι. Εντάξει, είναι φυσική γιατί είναι live. Δίνουν οι ήχοι, πρόσεχε να δεις, δίνουν αυτή την αυθεντικότητα, αυτή τη φυσικότητα και γι' αυτό ακριβώς κάναμε το πείραμα, αν κατάλαβες, της πόρτας. Αν ανοίγει και Μπράβο, και να κλείνει και τον ήχο. Για να είναι. είναι, ρε παιδί μου, είναι από πίσω αυτό το χαλάκι, ήχος πόρτας. Για Ναι, πες μου, έτσι λοιπόν, λέγεται. χρονικά Παναθηναϊκός. Παναθηναϊκός Μακάμπι του Τελ Αβίβ. Γιατί Τον υπάρχουν βολεύει και η ισοπαλία. καμιά 15 Από Μακάμπι. το πρωί ακούω παντού ότι εντάξει, ναι, τον βολεύει η ισοπαλία, αλλά δεν έχει και τίποτα. Γιατί ο Παναθηναϊκός πάει για την νίκη, ο Γιωβάνοβιτς δεν πάει ποτέ, ας πούμε, για την ισοπαλία κτλ. Και ο Βαγιανίδης στη συνέντευξη είπε ότι θα μπούμε μέσα για να νικήσουμε. Εγώ λέω ότι ο Παναθηναϊκός. Ήταν εντυπωσιακή η παρουσία του στη συνέντευξη. Είπε πολύ ωραία πράγματα για έναν 21 χρονών Έλληνα ποδοσφαιριστή. Μέχρι και ο Γιωβάνοβιτς το επισήμασε και του έδωσε συγχαρητήρια για το λόγο που έβγαλε. Εντάξει, ο Βαγιανίδης γενικώς πέρα από το κομμάτι αυτό που είναι πολύ ωραίο, γιατί τα νέα παιδιά μιλάνε και καλύτερα από τους παλιούς, γιατί έχουν μεγαλύτερο και καλύτερο επίπεδο γενικώς. Παλιά στην εποχή μας. Η δυσκολία μεγάλη. Στην εποχή μας, αυτοί που ξεχώριζαν ήταν οι μπασκετμπολίστες. Ο κύριος Αποσκήτης μπορεί να το βεβαίωσει. Ναι, σε επίπεδο στις δηλώσεις που κάνανε. Δεν είχαν καμία σχέση με τους ποδοσφαιριστές, να τα λέμε. Δεκαετία του 90 αυτό, έτσι. Ναι. Και πιο πίσω. Ωραία, ο Βαγιανίδης τα είπε, εσύ Ναι. τι βλέπεις. Βλέπεις τον Άσο από Παναθηναϊκό ημίχρονο. εύκολο βράδυ. Εύκολο βράδυ, κοίτα να δεις. Ο Παναθηναϊκός του Γιωβάνοβιτς θεωρώ ότι έχασε τα δύο προηγούμενα παιχνίδια του και την ευκαιρία να προκριθεί στον επόμενο γύρο του Europa League, τα έχασε από τον προπονητή του. Για τη διαχείριση που έκανε στα μάτια με τη Ρεν, λες. Ναι, με τη Ρεν. Βασικά ναι, με τη Ρεν. Δεν ήταν τα δύο προηγούμενα, τα δύο μάτς με τη Ρεν. Γιατί με τη Villarreal, εντάξει, καλός ή κακός, ισπανική ομάδα είναι πιο δύσκολη ομάδα, πιο μακριά από Ναι, εμάς. εντάξει, το πάλι. δεν είναι η γνωστή Villarreal, η φετινή. Δεν είναι του παρελθόντος. Έτσι. Ναι, δεν είναι του παρελθόντος και του πρόσφατου παρελθόντος. Είναι μια ομάδα που για να χτίσει το προπονητικό της κέντρο πούλησε ό,τι καλύτερο είχε και πήρε 130 εκατομμύρια. Και μεταξύ μας τώρα, άμα την πάταγε πάλι ο Μαρθελίνιο, θα τον λυπόμουν πάρα πολύ τον άνθρωπο. Εν τω μεταξύ, αυτό το ελληνικό, τι του είχαν σύρει, τι του είχαν δεν γράψει. Ευτυχώς γλιτώσαμε, πανηγυρίζαν οι Ολυμπιακοί. Που θα αρχότανε. Που ναι, τι θα παθαίναμε, ευτυχώς φέραμε τον γίγαντα, τον Μαρτίνεθ. Έτσι. Και πριν είναι Αλέκτορ, δηλαδή. Γλιτώσαμε από το μυρωδιά, το παλτό, το Μαρθελίνιο, έτσι. Και πήραμε τον Μαρτίνεθ, ο οποίος διακοπεύει, ας πούμε. Ναι, διακοπεύει, ναι, γιατί κοντός ψαρμός, αλληλούια, και μην βιάζεσαι. Anyway, ναι, με τη Villarreal και νομίζω και εκεί, και σε αυτό το μάτς έκανε λάθος ο Μαρτίνεθ. Ο Γιωβάνοβιτς. Γιατί όταν πάει να παίξεις αυτό το τσίκι-τσίκι και πάει να το παίξεις κόντρα και σε μια μέτρια ομάδα, όπως είναι η φετινή Villarreal, αλλά αυτοί οι Ισπανοί το ξέρουν, γεννιούνται με αυτό το πράγμα. Αυτό έχουν μάθει να παίζουν από τότε που είναι μωρά. Οπότε σε περιμένουν, αυτοί το παίζουν και στην προπόνηση. Εσύ πάει να το παίξεις όπως αγωνίστηκε ο Παναθηναϊκός στην πρώτη ώρα στο Μαδριγκάλ, λέγεται ακόμα το γήπεδο, ή άλλαξε. Εξαρτάται, γιατί κάποια ψυχή από το Βόλο μεριά το λέει και Μαντριγκάλ.
Μαδρίγαλε λέει. Λοιπόν. Ναι, εντάξει, ο Παναθηναϊκός. Για μια ώρα πήγε εκεί πέρα και χωρίς να κάνει ουσιαστικά πολλές φάσεις, του είχε βάλει 3 γκολ χωρίς να το καταλάβει. Ναι, σβηστά σχετικά. Και εντάξει, μετά κάπως το μάτς στο 3-2, αλλά τώρα σήμερα δεν ξέρω, έχεις εικόνα της Μακάμπι. Την εικόνα της Μακάμπι. Την τελευταία της εικόνα, δηλαδή πώς έπαιξε με τη Villarreal, πώς έπαιξε εντός. Όχι. Έχω μια εικόνα σχετικά με τη Villarreal. Ότι είναι μια ομάδα η οποία θέλει προσοχή, δεν είναι τόσο εύκολη στο. Η Μακάμπι. Ναι. Και μπορεί να, άμα βρει χώρους, να κάνει πάρτι. Δηλαδή ο Παναθηναϊκός πιστεύω ότι θα πάει συντηρητικά και με δεδομένο ότι δεν έχει και καλή άμυνα, γιατί ο καλύτερος αμυντικός στα δικά μου τα μάτια, ο Μάγνουσον είναι off. Ο Μάγνουσον δεν ήταν ο καλύτερος αμυντικός, γιατί το αδύνατο σημείο του Μάγνουσον είναι ότι ο Μάγνουσον είχε συγκεκριμένα στοιχεία που τον κάνανε πολύτιμο. Στο build-up και έναν άνθρωπο ο οποίος μπορούσε να ήταν και στο ψηλό παιχνίδι. Ήταν καλό στο ψηλό παιχνίδι, κάτι που δεν είναι ούτε ο Σέκεφελτ ούτε ο Γεβντάι, και επίσης ήταν κορυφαίος στο build-up. Και γι' αυτό το λόγο, από τότε που έχει φύγει ο Μάγνουσον, δεν είναι τυχαίο για μένα πως είδες έβγαλε θέματα και ο Μπρινιόλι. Γιατί έπεφτε πολύ μεγαλύτερη. Γιατί αναγκάζεται η μπάλα να γυρνάει πολύ περισσότερο πίσω αυτόν και με τα πόδια, εντάξει, δεν είναι και ο καλύτερος του κόσμου. Ο Μπρινιόλι πολύ καλός με τα πόδια. Δεν τον αδικείς. Έλα τώρα, έχεις θέμα με τον Μπρινιόλι. Προτιμώ Λοντίκιν εγώ. Καλά, έχεις θέμα. Δυστυχώς σήμερα θα παίξει πάλι ο Ιταλός όμως. Και να πεις ότι είσαι και κοντός, δεν είσαι κοντός, ρε φίλε. Κοντός δεν είμαι, ρε φίλε. Ναι, αλλά τέτοια τώρα βγάζεις τέτοια θέματα, σε παρακαλώ πολύ. Δεν μου αρέσει ο Μπρινιόλι, ούτε σαν φυσικό. Ούτε ο Μπρινιόλι αρέσει, ούτε ο Ιωαννίδη αρέσει και του απαξιώνει τώρα. Και σου είχα κάνει σχόλιο και σχόλιο σε αυτό που είχε γράψει στο Facebook. Για τον Ιωαννίδη δεν αλλάζω γνώμη. Για τον Μπρινιόλι. Κάτσε με τα πόδια, το δυνατό σημείο του Μπρινιόλι είναι τα πόδια. Και θα σου πω και κάτι. Τότε να τον κάνουμε χάφρε, φίλε. Ο Μπρινιόλι τι είναι? Ιταλός, μέτριος τερματοφύλακας. Ιταλός. Ασπέτα. Είναι Ιταλός ο Μπρινιόλι. Ναι. Okay. Έρχεται από τη μεγάλη, τη γνησμένη Ιταλική σχολή τερματοφυλάκων. Ακόμα και ένας μέτριος που έχει όμως όλη αυτή την παιδεία, την τακτική, την τεχνική του τερματοφύλακα, εδώ στην Ελλάδα μπορεί να. Και είναι και σοβαρός, γιατί είναι σοβαρός ο Μπρινιόλι, μπορεί να στέκεται. Πόσο μάλλον και σε μια ομάδα όπως ο Παναθηναϊκός του Γιοβάνοβιτς που έχει επενδύσει σε αυτό το build-up από πίσω. Ο Λοντίκιν δεν μπορεί να το υπηρετήσει. Ο Μπρινιόλι, το δυνατό του λοιπόν σημείο είναι αυτό. Ότι είναι καλός με την μπάλα στα πόδια και πολύ σίγουρος. Σου υπενθυμίζω άλλο ένα μέτριο τερματοφύλακα, γιατί όντως για τα ευρωπαϊκά στάνταρ είναι μέτριος τερματοφύλακας. Είναι μέτριος τερματοφύλακας ο Μπρινιόλι. Μέτριος τερματοφύλακας ήταν και ο Βάλτερ Σορεντίνο, που είχε έρθει στην ΑΕΚ μαζί με τον Μπρούνο Τσιρίλο. Ναι, μιλάς για 10 και χρόνια πριν. Ναι. Παραπάνω χρόνια πριν. Ναι. Όχι μόνο, δεν είχε παίξει ο Σορεντίνο ποτέ Serie A. Ναι, ήρθε στην ΑΕΚ. Σωστό. Καθιερώθηκε 2 χρόνια, έφυγε, πήγε, έπαιξε Ισπανία, Γρανάδα, γύρισε και έπαιζε μετά Serie A. Και σε μεγάλη ηλικία μάλιστα. Μπράβο. Ο Μπρινιόλι λοιπόν. Και αυτός από την Serie B μας ήρθε. Ναι, ο Μπρινιόλι. Γιατί είχε ανέβει με την έμπολη, δεν θέλησε να μείνει δεύτερος και ήρθε στο Παναθηναϊκό και με, με μια πολύ καλή συμφωνία οικονομική με 300 χιλιάρικα. Καλή συμφωνία για τον Παναθηναϊκό εννοείς? Ναι, για τον Παναθηναϊκό 300 χιλιάρικα. Και για τον παίχτη θεωρητικά, για τερματοφύλακα μπορεί να πει κανείς. Anyway, για να ξαναγυρίσουμε, γιατί το χάσαμε με μένα που έχω τη διάσπαση, τη γνωστή διάσπαση προσοχής και με παίρνεις παραμάζωμα. Από το ένα θέμα πάμε στο άλλο. Να ξαναγυρίσουμε τώρα στο θέμα μας που ήταν τι θα κάνει απόψε ο Παναθηναϊκός. Ναι, τέλος πάντων, με την Γετβάη και Σίνκεφελντ εγώ δεν είμαι ποτέ σίγουρος πίσω. Καλά κάνεις. Ναι. Αμυντικό χαφ ποιος θα παίξει, Θέλω να πιστεύω Αράου και όχι η Κορτίνα. Ποια είναι η Κορτίνα? Ο Πέρεθ. Οκ. Μάλιστα. Αριστερό μπακ Μλαντένοβιτς ή Χουάνκαρ. Μάλλον Χουάνκαρ που επιστρέφει από το πρόβλημα ακοής που απέκτησε στον τέρμι. Όντως είχε πρόβλημα ακοής. Είχε πρόβλημα ακοής. Οκ. Ο βασιλιάς της Κροτίδας, εντάξει, ο άνθρωπος έχασε προπονήσεις, έχασε ένα μέρος της ακοής του για ένα χρονικό διάστημα. Ναι, οκ. Λοιπόν, δεξιά ο Βαγιανίδης. Δεν νομίζω να βάλει κάποιον άλλο. Ιωαννίδης Σεντερφόρ σίγουρα. Αυτό το είναι. Λοιπόν, εμένα, αν με ρωτούσε ένας φίλος μου, ο Κωνσταντίνος. Δεν ξέρεις τον Κωνσταντίνο. Μιλάς για το διευθυντή του CMP Sports School. Ναι, με ρώτησε τι βλέπει σήμερα στο Παναθηναϊκός Μακάμπι. Εγώ στοιχηματικά, αν μπορούσα να δώσω μια πρόταση, θα έλεγα θα κερδίσει ο Παναθηναϊκός over 1,5 γκολ και σκόρερ τον Ιωαννίδη. Γιατί? Για πάρει πέναντι ο Παναθηναϊκός. Γιατί αλλιώς δεν πάρει γκολ αυτός. Να σου πω κάτι, μην γίνεσαι τόσο προκλητικό. Από τα 10 γκολ που βάζει τα 11 είναι πέναντι. Τώρα θες να μιλήσουμε σοβαρά ή θες να επενδύσουμε στον προκλητικό αρνητισμό που βγάζεις κατά του Φώτη Ιωαννίδη? Δεν βγάζω προκλητικό. Ενός ιδιώτη νεαρού ποδοσφαιριστή.
Α, γι' αυτό τον αγαπάς. Όχι, δεν είναι το αγαπάω επειδή είναι από την πατρίδα μου, από τα τρελά νερά. Επειδή έχει κάνει τρομερή εξέλιξη ο Ιωαννίδης τον τελευταίο χρόνο. Έχει κάνει πραγματική εξέλιξη. Ναι, θα σου πω κάτι. Αλλά όταν ο Παναθηναϊκός, και επειδή μιλάω και σαν άνθρωπος που τον αγαπά και τον έχει δει και 100 φορές. Τον Παναθηναϊκό ή τον Ιωαννίδη. Τον Ιωαννίδη ευτυχώς λιγότερες. Ναι. Όταν λοιπόν ένας άνθρωπος. Έχει δει το Βαζέχα, το Μπέρκαμ. Έχω δει τον Βαζέχα. Έχω δει τον Σισέ. Έχω δει τον Μπέργκ. Έχω δει ακόμα και τον Φιγκερόα. Έχω δει ακόμα και τον Τοτσέ. Έλεος τώρα. Έλεος, να σου πω κάτι. Κανονικού σεντερφόρ, έτσι. Επειδή ξέρεις ότι έχω μια πολύ καλή σχέση με τις πιάτσες των Αρτζέντιδων. Ναι. Είτε την ελληνική είτε τις διεθνείς. Το γνωρίζω. Θα σου πω κάτι λοιπόν. Αυτή τη στιγμή ο Φώτης Ιωαννίδης, το όνομα του, το ονοματεπώνυμό του, υπάρχει σχεδόν σε όλα τα scouting departments των ξένων ομάδων. Από μόνο του, χωρίς να τον προτείνει κάποιος ατζέντης κτλ. Αυτή τη στιγμή ο Ιωαννίδης στην Ευρώπη είναι στο top 8 των πιο επιδραστικών σεντερφόρ. Αυτή τη στιγμή ο Ιωαννίδης δεν έχει τιμή. Δηλαδή, πριν από ένα χρόνο μπορεί ο Παναθηναϊκός να απέρριψε τα 3-3,5 εκατομμύρια. Πλέον δεν έχει τιμή. Όταν για παράδειγμα για τον Παυλίδη, το συμπατριώτη μας, πρώτο σκόρερ του Ολλανδικού Πρωταθλήματος και της Αλχμαρ, η ομάδα του ζητάει 20 εκατομμύρια και έρχεται η Άιντραχτ Φραγκφούρτης που ψάχνει σεντερφόρ και κοιτάει και τον Παυλίδη και τον Ιωαννίδη και δίνει 12 εκατομμύρια στον Παναθηναϊκό, γιατί υπάρχει πρόταση, έχει έρθει πρόταση στον Παναθηναϊκό, την οποία απέρριψε, να τα πούμε αυτά, να δώσουμε και κάποιες ειδήσεις. Την απέρριψε και ο παίχτης, για το παιδί μπορεί να απέρριψε ο παίχτης δεν έχει κανένα δικαίωμα. Πρόσφατα ανανέωσε, επέκτηνε το συμβόλαιό του και με γενναία αύξηση αναπροσαρμογή οπαδικών. Χωρίς ρήτρα. Χωρίς ρήτρα. Εννοείται. Την απέρριψε ο Παναθηναϊκός στα 12 εκατομμύρια. Τι σου λέει αυτό, κύριε Σούτο, ότι αυτή τη στιγμή αυτό συμβαίνει με τους center for στο ποδόσφαιρο. Όπως πιστεύω συμβαίνει και με τους playmaker και τους center στο μπάσκετ. Αυτά είναι κομβικές. Ο Ιωαννίδης αυτή τη στιγμή δεν έχει τιμή. Έτσι όπως πάει. Δηλαδή μπορεί να ζητήσει ο Αλαφούζος και 15 και 18 και 20 εκατομμύρια. Αλλά το έχει καταφέρει μόνος του. Θεωρώ λοιπόν, για να μην το κουράσω ακόμα περισσότερο, το κάνω λύσα, επειδή ο Ιωαννίδης φέτος έχει σκοράρει σε όλα τα παιχνίδια τα ευρωπαϊκά του Παναθηναϊκού με γκολ, νομίζω ότι θα σκοράρει και σήμερα. Ωραία, άρα λοιπόν Παναθηναϊκός, άσο, over 1,5 σκόρερ Ιωαννίδη, μια πρόταση του Ευάγγελου Μίχου. Όσο καλός και όσο σκληρή και να είναι η Μακάμπι του Τελαβίβη, Χάιφα είναι. Νομίζω Χάιφα είναι. Α, νομίζεις, ναι. Okay. Δεν τις μπερδεύω αυτές μόνο, είναι πολύ. Ναι, πολλές είπαν. Μισές ομάδες. Χάπολη και Μακάμπι δηλαδή. Ναι, κάτσε ρε φίλε. Λοιπόν, πρόσφατα στην τελευταία αγωνιστική, γιατί είπαν το πρωτάθλημα άρχισε ξανά στο Ισραήλ. Ναι, έφερε 1-1 με την Μπεϊτάρ και υπήρχε πολύ κράξιμο. Εντάξει, το είχαν στο μυαλό του το μάτι Λεωφόρου, πιστεύω. Ναι, καλά. Γιατί και αυτοί θέλουν να. Μόνο νίκη για να προκριθούν ως τρίτη. Ναι. Λοιπόν, θεωρώ εύκολα ή δύσκολα ότι ο Παναθηναϊκός θα κερδίσει. Ωραία. Με τα παιδιά εδώ στο CMP, για να κάνουμε ένα διάλειμμα πριν πάμε στη δεύτερη ομάδα. Το CMP Sports School εδώ στο ΙΕΚ, το αθλητικό, το μοναδικό αποκλειστικά αθλητικό ΙΕΚ. Ναι, είναι τα καινούργια μας folders. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα Έχω δει και άλλες εκπλήξεις. Ναι, πάρα πολύ ωραία. Τα είπατε για τα παιχνίδια, συζητήσατε καθόλου για τα μάτς. CMP. Έτσι θα έκανε αν σήκωνα, ας πούμε, ένα τρόπο με ελληνική ομάδα. CMP. Τι πες? Λέω, συζητήσατε καθόλου για τα μάτς με τα παιδιά? Όχι, και στους πρωτοετής και στους δευτεροετής μ' άρεσε σαν ιδέα και αναλύσαμε την κορυφαία ενδεκάδα του πρώτου γύρου. Τη Super League. Τη Super League. Σε εκπλήξανε καθόλου με τις απαντήσεις τους? Ή πήγανε στην πεπατημένη? Ένας λόγος που το έκανα ήταν γιατί θέλω να τους βάλω σε μια διαδικασία σύνθεσης. Δηλαδή δεν φτάνει να μου πει ότι ο κορυφαίος δεξιός μπακ είναι ο Ροντινέι. Γιατί είναι ο Ροντινέι? Και οι υπόλοιποι 6-7 που θα μπορούσαν να διεκδικήσουν, γιατί δεν είναι. Ναι, σωστά. Απλά μαζί κάνοντας, γιατί πολλές φορές με τα παιδιά, παράδειγμα, πέρυσι είχα κάνει το κορυφαίο μου θέμα από πλευράς αναγνωσιμότητας, το Sport Dog. Το είχα φτιάξει εδώ μέσα στην αίθουσα μαζί με τα παιδιά. Συζητώντας το ενδεχόμενο ο Ρονάλντο να έρθει στον Ολυμπιακό. Θυμάσαι που έπαιζε. Το θυμάμαι, ναι. Σαν φήμη πριν πάει στα Εμιράτα. Ναι. Αναλύοντας λοιπόν τις επιδόσεις και ψάχνοντας για τους κορυφαίους του πρώτου γύρου της Super League, ξέρεις τι κατάλαβα, τι αντιλήφθηκα? Γιατί συμμετείχα και εγώ σε όλη αυτή την ανάλυση. Ότι παρότι έχουμε καλούς τερματοφύλακες, δεν υπάρχει έστω ένας τερματοφύλακας σε αυτόν τον πρώτο γύρο που να ήταν αλάνθαστος ή να ήταν super. Επίσης, παρότι υπάρχουν καλοί στόπερ,
και διαφημισμένη Δεν στόπερ. είναι κάποιο ο οποίος να ξεχωρίζει τον Δεν κατάφερε σε αυτό το πρώτο γύρο για τον ΑΒ λόγο και γι' αυτό θριάμβευσε για μένα ο έμπειρος Βίντα. Εντάξει, που ξέρει τη θέση. Φέρει πάρα πολύ και μπροστά ο Βίντα. Ξέρω αυτά από αυτά. Έχει βάλει αρκετά γκολ φέτος. Ναι. Και έχει βοηθήσει. Παραπαντώντας, ποια θα ήταν η κορυφαία δεκάδα της Super League του πρώτου γύρου για σένα? Να σου πω εγώ να σε διευκολύνω. Ένα τερματοφύλακα Κουχάρισκι. Ο Κουχάρσκι δεν είναι τερματοφύλαξη, ήταν σέντερφορ παλιά Πολωνός. Όχι ο Κουχάρισκι, πώς τον λένε. Ο Κοτάρσκι που είναι ναι, και Κροάτης. Σωστό, αυτός. Μιχίζης, ναι. Ναι, αυτός είναι για μένα κορυφαίος θέμα. Ναι, δεξιμπάκ. Εγώ διαφωνώ, θα βάζα τον Μπρινιόλι. Πάμε. Έκανε πολύ ωραία εμφάνιση με τον Άρη, ειδικά τα Μόνο εκεί ήταν. Όλοι έχουν κάνει. Σου θυμίζω ο Κοτάρσκι έχει δώσει στο 2-0 του ΑΕΚ ΠΑΟΚ το πρώτο γκολ. Έχει κάνει και το λάθος στο Ολυμπιακό ΠΑΟΚ, άσχετα αν το διόρθωσε ο ίδιος. Οπότε όλοι έχουν κάνει λάθη. Πάμε. Εσύ λες Κοτάρσκι, εγώ λέω Μπρινιόλι. Στο νούμερο 2 δεξιμπάκ. Το Βαγιανίδη θα βάζω. Εγώ το Ροντινέι, τον Βραζιλιάνο. Ο Βαγιανίδης είναι ο Έλληνας Ροντινέι. Είναι πολύ καλύτερος αμυντικά. Έχει βελτιωθεί γιατί ήταν το μεγάλο του κάνει μείον. κάτι κοψίματα, ειδικά με τη Αλλά ο Ροντινέι είναι σούπερ σαν εξτρέμ μπροστά. Αν τον βάζαμε μπροστά. Συμφωνώ. Ή ο Βαγιανίδης ή ο Ροντινέι. Θα συμφωνήσω ένας από τους δύο. Αριστερά, εκεί παίζει μόνος του συγκεκριμένος. Ράχμαν Μπάμπα. Εκεί θα πηγαίνα κι εγώ γιατί πραγματικά κάνει πολύ καλό γύρο και δεν νομίζω ότι από τους άλλους μεγάλους μπορώ κάπου να πάω. Ναι. Στόπερ για μένα. Θα βάζα το Βίντα εγώ οπωσδήποτε γιατί και λόγω εμπειρίας και ότι έχει βοηθήσει και επιθετικά πολύ. Εγώ κανονικά, αν κοιτάζαμε σαν δίδυμο, Βίντα και Φαμπιάνο είναι οι κορυφαίοι γιατί και οι δύο ήταν ηγετικοί, ήταν σκόρερ. Απλά κανένας από τους δύο δεν μπορεί να παίξει αριστερό στόπερ και είναι μεγάλο πρόβλημα. Ναι, και αυτό και είναι και δύο παίκτες οι οποίοι συνήθως είναι βιδωμένοι μες στην περιοχή. Εκτός από τα στημένα δηλαδή, δεν κάνουν αυτά τα μέτρα που πρέπει να κάνει και ένα στόπερ. Άρα θα πρέπει να επιλέξει έναν από τους δύο, να τον βάλει δεξιά, ή το Βίντα ή το Φαμπιάνο. Οκ, και αριστερά μπορεί κάποιος να σου πει τον Κουλιεράκη, αλλά έχει κάνει κραχτά λάθη. Αυτό είναι κάτι αντίστοιχο ας πούμε, με αυτό που συζητάμε για τον Μπρινιόλι. Έχει κάνει ένα γύρο με αρκετά προβλήματα. Και όχι μόνο και στην Ευρώπη έχει κάνει. Δηλαδή. Ναι, μπορεί να βάλει τον Μουκουντή που είναι σταθερός, σταθερή αξία. Ναι. Αυτούς. Ποιον άλλον. Να βάζω το δίδυμο Τσάκ, δεν με ενοχλεί. Το Μουκουντή θα βάλω. Ωραία. Αμυντικό χαφ για μένα παίζει μεταξύ Σιμάνσκι 4-2-3-1 είναι το σύστημά μας. Α, έτσι αποφάσισε. Ναι. Όχι έτσι. Έτσι παίζουν οι περισσότεροι προπονητές στην Ελλάδα. Εντάξει, στο ελληνικό πρωτάθλημα. Δεν αποφασίζω εγώ. Λοιπόν, Έσε ή Σιμάνσκι. Σιμάνσκι ή Έσε στο 6. Δεν μπορώ να βάλω με τον Αράο εγώ. Ο Αράο στα μισά παιχνίδια παίζει ο Πέρεθ. Ναι, αλλά βλέπουμε και την Ευρώπη. Δεν λέμε, όχι, είναι το είπαμε για την Super League. Εντάξει, όχι τότε θα βάζα τον Έσε. Ναι, εγώ. Είναι πιο μπαλάτος. Εντάξει. Σαν 8 θα βάζα ο Ορμπελίν Πινέδα που παίζει σε 4-5 θέσεις. Είναι, ναι. Είναι. Ο Καμαρά έχασε τον τελευταίο μήνα γιατί κουράστηκε. Εντάξει, ο Πινέδα είναι και αυτό ένα παίκτη ο οποίο δίνει πολλά πράγματα στην Ναι, παίζει και σε πολλές θέσεις. Μπορούσε αν ήταν υγιής ο Γιόνσον, αλλά καταλήγουμε στον Πινέδα. Ναι, συμφωνώ. Αριστερό εξτρέμ, παρότι δεν είναι αριστερό εξτρέμ, αλλά φέτος τον βάζει στα άκρα, είναι δεκάρι, αλλά τον βάζει στα άκρα, θα βάζα το Φορτούνι. Έχει κάνει καταπληκτικό γύρο και είναι αυτό που ξεχωρίζει από τον Ολυμπιακό. Δεξιά θα βάζα τον Ζίβκοβιτς και όχι τον Μποντένσε. Ο Μποντένσε έχει απογοητεύσει για μένα. Δεν έχει απογοητεύσει. Με το τι περιμέναμε να κάνει. Μπράβο, σε σχέση με το τι περιμέναμε, θα πάρει τη θέση του κορυφαίου του δεξιά στο σπίτι του. Έχει χάσει έκρηξη. Δεν είναι ο Ποντένσε που ξέραμε, αλλά έχει προσθέσει σε γκολ. Τον τσεκάρισα Ποντένσε, δεν τον τσεκάρισα να παίχτη. Ναι, Ζίβκοβιτς θα βάζα. Συμφωνώ. Κάνει πολύ καλή σεζόν ο Ζίβκοβιτς γενικά. Και για δεκάρι θα βάζα, παρότι και αυτό παίζει και αριστερά, θα βάζα τον Ντάισον. Ήταν το βαρόμετρο του ΠΑΟΚ. Ο Τάισον είναι ένα παίκτη ο οποίο ερχόταν από τον πάγκο πέρυσι πολύ. Φέτος έχει πάρει πιο πολλές θέσεις βασικού, να το πω έτσι. Αλλά... Τρομερή κλάση, ηλικία, αυτό θα βάζει. Τι ποιο θα βάζει, τον Κωνσταντελιά. Όχι, ο Κωνσταντέλια ακόμα θέλει καρβέλια. Μπράβο, να μάθει, με συμφωνώ. Αυτή θα ήταν η τριάδα μου και center for λόγω Ιωαννίδη τρώει το Μωρόν. Συγγνώμη. Που βάρει, Ναι. Εγώ θα βάζα τον Ελκαμπή. Όχι. Ποιο Ελκαμπή τώρα. Είναι πιο παστελάτος. Δηλαδή, ναι, ρε φίλε, αλλά όταν έχει δει στη θέση αυτή τον Ελαραμπή, την ποιότητα, την κλάση του Ελαραμπή, δεν μπορεί να πα στον Ελκαμπή. Στην ίδια χώρα. Πρόσεχε να δει, υπάρχει διαφορά. Ελαραμπή. Ελκαμπή. Μεγάλη διαφορά. Τι σου εντάξει. Και επίση σίγησε. Τον τελευταίο 1,5 μήνα είχε συγγύσει. Δεν βαράει τα πέναλτι γι' αυτό. Βγάζεις, να σου πω κάτι, αυτό πρέπει να το προσέξει. Πα σε ψυχολόγο. Όχι τελευταία. Θα πρέπει από τότε, κοίτα, πήγαινε να κάνουμε εκπομπή μαζί. Από τότε που σταματήσαμε να κάνουμε εκπομπή. Δεν μπορούμε να βρούμε ένα χωρικό να κάνουμε Θα βρούμε. Πιστεύω θα βρούμε. Πάμε να πούμε και για τα άλλα δύο μάτια γιατί το έχουμε πλατιάσει. Ναι. Πάμε λοιπόν, ΑΕΚ. Σεξουαλικά πώς πας. Είμαι πάρα πολύ καλά. Μπράβο. Εγώ χαλιά. ΑΕΚ. Άγιαξ ΑΕΚ. Πώς μπορείς να εμπιστευτείς μια ομάδα, την ΑΕΚ δηλαδή,
που βολεύεται και με την ισοπαλία, αλλά στο ποδόσφαιρο, γιατί το ποδόσφαιρο έχει ισοπαλία, το μπάσκετ δεν έχει, πάει παράταση μετά, έχει μόνο νικητή, άλλη μια διαφορά. Σημαντικότατη. Πώς μπορείς να εμπιστευτείς μια ομάδα όπως είναι η ΑΕΚ, που βολεύεται και με την ισοπαλία. Παραλάβαμε όμως στο ποδόσφαιρο οι ομάδες διαχρονικά που πηγαίνουν για δύο αποτελέσματα συνήθως χάνουν, δεν παίρνουν κανένα από τα δύο. Ναι, και αυτοί θα σου πούνε ότι δεν πάμε για την νίκη. Όπως και ο Ιωβάνοβιτς, αυτό είπε. Ναι. Δεν πάμε για την. Και οι τρεις ελληνικές ομάδες, να το πούμε αυτό, και ο Ολυμπιακός και η ΑΕΚ και ο Παναθηναϊκός. Και με άσο και με χ. Ναι, και με νίκη και με ισοπαλία. Και με διπλό η ΑΕΚ. Ναι, με δύο αποτελέσματα. Ναι, λοιπόν, πώς μπορείς να εμπιστευτείς μια ομάδα η οποία έχει μια τρομακτικά αρνητική παράδοση όταν πηγαίνει στην Ολλανδία. Από το 1971, όταν πρωτοπήγε και έπαιξε η ΑΕΚ με την Τβέντε, μέχρι και πρόσφατα που ξανά παίξε με τον Άγιαξ την τελευταία φορά. Έχει μόνο ήττες και δεν έχει ούτε γκολ. Δηλαδή έχει παίξει 2 φορές στην Ολλανδία με τον Άγιαξ, 2 φορές με την Αιτχόβεν, μια φορά με τη Βίτεσε και μια φορά με την Τβέντε. Έχει 6 ήττες και 16-0 γκολ. Ούτε γκολ. Εγώ ξέρεις, τα υπολογίζω αυτά. Ναι, εντάξει. Μετράει, παράδοση πάντα μετράει, αλλά νομίζω ότι ο Άγιαξ τωρινός και με προπονητή αυτόν που έχει δεν νομίζω ότι. Το Φανσχίπ. Ναι. Γιατί. Έλα, μόνο. Έχει και τον βοηθό του, τον Έλληνα, τον Βαλκάνη που είχε και στην Εθνική Ελλάδα, είναι βοηθός. Έχει 2 σημαντικά προβλήματα ο Άγιαξ. Η ΑΕΚ έχει πολύ περισσότερα. Πολλά προβλήματα. Πάει με πολλές απουσίες. Χωρίς τον Αραούχο, χωρίς τον. Είναι σημαντική απουσία. Χωρίς τον Κατσίνοβιτς, χωρίς τον Στάνκοβιτς. Ναι. Ποιος άλλος είναι. Νομίζω ότι ο Πινέδα έχει πάει. Ο Πινέδα, ο καλύτερος, χωρίς τον Πινέδα. Με τον Γιόνσον να είναι στο 40%. Αν θα λένε παίξει, ότι μάλλον θα ξεκινήσει Γαλανόπουλο και ίσως μπει ο Γιόνσον στο παιχνίδι. Οκ, είναι για ένα ημίχρονο ο Γιόνσον. Έχει και χωρίς Πόνσε. Πάει με Λιβάη Γκαρσία βέβαια. Ναι, αλλά είναι το πρώτο του μάτς μετά από καιρό. Και θυμίζω, δεν ξέρω τι γίνεται στην ΑΕΚ, αλλά θυμίζω ότι ο Λιβάη Γκαρσία όποτε επιστρέφει μένει μετά για κανένα μήνα εκτός. Άρα την ΑΕΚ δεν τη βλέπεις καλά. Την ΑΕΚ, παρότι ο Αλμέιδα την έχει μάθει να ζει και με τις απουσίες της, θεωρώ ότι η θεά της μπάλας, ο θεός της μπάλας χρωστάει ένα αποτέλεσμα, γιατί η ΑΕΚ μπορεί να έχασε και από τη Μαρσέη και από την Brighton στο γήπεδό της, αλλά δεν άξιζε να χάσει. Ναι, εντός έδρας δεν πήγε καλά, εκτός πήγαινε καλύτερα. Δεν έχει κερδίσει φέτος κανένα παιχνίδι, κανένα ευρωπαϊκό παιχνίδι στα Φιλαδέλφια. Λοιπόν, νομίζω ότι της χρωστάει κάτι. Εκεί ποντάρω. Ο Αλμέιδα παίζει πάντα για την νίκη και το εννοεί, όχι όπως ο Γιωβάνοβιτς. Έχει μάθει η ΑΕΚ να παίζει με απουσίες, είναι σημαντικές οι απουσίες της. Ο Άγιαξ δεν είναι σε καλή κατάσταση, αν και έχει λίγο βελτιωθεί με τον Φανσίπ τελευταία και φαίνεται αυτό το πράγμα. Είναι, πιστεύω, αυτό που έχει όμως βαριά φανέλα. Αν αλλάζει προπονητή, έχει μια βελτίωση πρόσχετη. Έχει βαριά φανέλα. Είναι ένα μάτς το οποίο δεν θα μου κάνει εντύπωση ό,τι και να έρθει. Δεν μπορώ όμως να το προσεγγίσω. Εντάξει, εγώ πιστεύω ότι η ΑΕΚ θα περάσει. Με χ ή με διπλό. Με χ. Και δύσκολη, δηλαδή θα έχει δράμα. Είναι ένας όμιλος πάντως που μπαίνουν πάρα πολλά γκολ. Δηλαδή, κοιτούσα τα στατιστικά της Μαρσέη για παράδειγμα, που είναι πρώτη, παίζει στο Brighton και περνάει και με ισοπαλία η Μαρσέη ως πρώτη, γιατί έχουν περάσει Brighton και Μαρσέη. Η Μαρσέη, ξέρεις, στα 5 ευρωπαϊκά παιχνίδια της που έχει δώσει στον όμιλο, τι μέσο όρο γκολ έχουν τα παιχνίδια της. Πάνω από 3. 4,6. Ναι, ο Γκατούζο έκανε τέτοιο σκηνικό. 4,6. Αρχίζει κάνει τέτοια σκηνικά και στο γαλλικό πρωτάθλημα. Τι σκηνικά. Με πολλά γκολ. Εντάξει, προπονητής είναι ο Γκατούζο τώρα. Έφερε όμως προπονητή ο Μέντες στον Ολυμπιακό, είδες. Ναι. Ήθελε να φέρει τον Γκατούζο, σου θυμίζει τον Γκατούζο είχαν καταλήξει, αλλά υπήρξαν τρομερές αντιδράσεις. Και πήρε τον Καρβαλιάλ. Όχι, δεν πήρε τον Καρβαλιάλ. Πήρε τον Μαρτίνεθ μετά. Ναι, και τώρα πήρε τον Καρβαλιάλ. Τώρα πήρε τον Καρβαλιάλ. Και πάμε να κλείσουμε και με τον Ολυμπιακό. Βιάζεσαι. Ναι, πρέπει να κλείσουμε. Γιατί, ποιος το λέει αυτό. Εγώ. Α, οκ. Λοιπόν. Καρβαλιάλ, Ολυμπιακός και κλεισμένο των θυρών. Ναι. Δεν ξέρω αν παίζει κανένα ρόλο. Ναι. Με αντίπαλο τώρα. Χωρίς να έχει τιμωρηθεί από κάποιο. Όχι, είναι απόφαση της ελληνικής κυβέρνησης. Ναι, της ελληνικής κυβέρνησης. Το είδαμε και αυτό. Η ελληνική κυβέρνηση να παίρνει απόφαση για ευρωπαϊκό παιχνίδι να γίνεται και κλεισμένο των θυρών. Δεν έχει ξαναγίνει. Αυτό πρωτοτυπία. Συγχαρητήρια στον κύριο. Η UEFA βέβαια σηκώσει τα χέρια. Στον Ολυμπιακό, γιατί είναι δηλωμένος οπαδός του Ολυμπιακού, Κωνσταντίνο Μητσοτάκη. Αλλά η UEFA είπε ότι. Κυριάκο, συγγνώμη. Άσε, γιατί εδώ πέρα μην πέσει και τίποτα, γιατί είναι επικίνδυνες οι εποχές. Ναι, όχι. Μια χαρά είναι το κτίριο του CNP, αλλά όταν αναφέρεται αυτό το όνομα υπάρχουν διάφορα πάει. Για λέγε. Λοιπόν, η UEFA έκλεισε τα αυτιά της, όμως ακόμα και στις αιτιάσεις της Μπάνσκα, γιατί δεν έρχονται οι φίλαθλοι μας τουλάχιστον, δεν είπε τίποτα. Ναι. Δεν επέτρεψε ούτε στους Σουίτες να έχει κόσμο. Ναι, πουθενά. Ναι, οκ. Νομίζω ότι ο Ολυμπιακός. Γιατί στις Σουίτες, ας πούμε, αν επέτρεπε να έχει κόσμο, θα έπαιρναν φίλαθλοι οι οποίοι απλώς θα έρθουν να δουν λόγω. Υπονοείς κάτι, μάθαινα. Αν υπονοείς, πες το
Σωστά. Χωρίς υπεκφυγές και χωρίς υπονοούμενα. Πες. Καλά κάνει. Και ακόμα και στις σουίτες να ήταν, θα πηγαίνανε αυτοί που έπρεπε να πάνε. οι οργανωμένοι. Ναι. π.χ. Οπότε καλύτερα να μην πάει. Αυτό και δεν το λες. Λοιπόν, Φοβάσαι. Τι να φοβηθώ. Λέω. Λοιπόν. Μπαν Κατόπολα Ολυμπιακός. Το Ολυμπιακός Μπασκαντόπολα. Ναι, δεν έχει ουσιαστικά κίνδυνο. Ήταν το μάτς σύμφωνα με τον αστικό μύθο στο οποίο του πρώτου γύρου που είχε γίνει στη Σερβία, το 0-2 που έγινε 2-2, Ναι. που σύμφωνα με το αστικό μύθο ο Μαρινάκης ήταν έξαλλος και απέλυσε Κορδόν και Μαρτίνεθ. Και καθυστέρησε εκείνο το βράδυ, καθυστέρησε η πτήση για επιστροφή 2,5 ώρες μέχρι να πιστεί ο Μαρινάκης να μην ισχύσει. Το είχε ξανακάνει όταν είχε πρωτοαναλάβει τον Ολυμπιακό, όταν είχε χάσει. Με τον Λίνερ και τον Διόγκο που είχε δώσει εντολή να μείνουν και ο Λίνερ και ο Διόγκο στο Ισραήλ κάτω. Δεν είναι τυχαίο όμως σημειολογικά να πούμε μετά από εκείνο το μάτς άρχισαν τα προσωπικά προβλήματα του Γκορδόν που τον κρατούσαν στην Ισπανία και δεν ερχότανε. Τυχαίο. Πέταξε και τη διαπίστευση στους θάμνους όπως έκανε με την Νότιχαμ. Δεν τα ξέρω αυτό το πράγμα. Απλά πρέπει να πούμε κάτι άλλο που. Δεν μου φταίνει η ρεπόρτερ του Ολυμπιακού, δεν μου φταίνει η ρεπόρτερ του Παναθηναϊκού, δεν μου φταίνει η ρεπόρτερ της ΑΕΚ, δεν μου φταίνει η ρεπόρτερ του ΠΑΟΚ, έτσι. Αλλά θεωρώ ότι δεν υπάρχει πλέον ρεπορτάζ. Δηλαδή, γιατί θα έπρεπε να μάθω, αφού έχει απολυθεί ο Μαρτίνεθ μετά από τόσο καιρό, ότι ο φυσικοθεραπευτής, ο γυμναστής από θεραπείας που είχε φέρει ο Μαρτίνεθ μαζί του στο team, έτσι, είχε απολυθεί 15 μέρες πριν από την απόλυση του Μαρτίνεθ. Λόγω των αποτελεσμάτων με τους τραυματισμούς. Μπράβο, γιατί του φορτώνουν τους τραυματισμούς. Γιατί σου λένε. Ή την αποθεραπεία κάποιον. Ναι, τους ζήτησαν αποθεραπεία, τους ένα υπερσύγχρονο κέντρο αποθεραπείας, ναι, στο Ρέντι. Είχε απολυθεί. Και γιατί το μάθαμε τώρα. Το ρεπορτάζ τι λέει, γιατί υπάρχουν οι ρεπόρτερ. Τουλάχιστον τους νέους ρεπόρτερ που θέλουμε να βγάλουμε εδώ στο CMP Sports School, τους μαθαίνουμε να μην έχουν τέτοια θέματα. Δεν ξέρω τι θα γίνει μετά, όταν θα πάνε να δουλέψουν, εκεί που θα δουλέψουν. Από εδώ όμως θα πάνε τα εφόδια και το υπόβαθρο που πρέπει. Μπράβο. Λοιπόν, ξαναγυρνάμε το θέμα μας, στον Ολυμπιακό. Η Τόπολα είναι μια μέτρια. Έως κακή ομάδα. Δεν ξέρω να κακή, είναι μια μέτρια. Εντάξει, δεν είναι τώρα. Δεν έχει φανέλα, δεν είναι Ερυθρός Αστέρας, δεν είναι Παρτιζάν. Έβαλε βεβαίως 2 γκολ την πρώτη φορά στον Ολυμπιακό. Τώρα υπάρχει και ο νέος προπονητής. Θεωρώ ότι ο Ολυμπιακός θα κερδίσει. Μιας και λέμε για ρεπορτάζ, ξέρεις τι λέει το ρεπορτάζ ότι κάνει όλο τον καιρό αυτό ο Καρβαλιάλ. Τι κάνει. Τέτα-τέτ με όλους τους παίκτες. Ωραίο που κάμισο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι και καλό και καλής ποιότητας. Με όλους τους τέτα-τέτ και τους λέει ένα πράγμα. Τι. Προσοχή στην άμυνα, μην αφήνετε μόνο τους άνθρωπους πίσω. Κοίτα να δεις. Αυτό είναι επειδή φοβάται τι έχει πίσω ή επειδή βλέπει ότι κάνει. Ο Ολυμπιακός, ένας από τους λόγους που είχε επιλέξει τον Μαρτίνεθ, λανθασμένα όμως, ήταν για να φτιάξει την άμυνα. Γιατί ο Ολυμπιακός είχε προβλήματα στην άμυνα και από πέρυσι. Ναι, αλλά επιλέγει τον Μαρτίνεθ, ο οποίος και στην Εσπανιόλ, από την οποία είχε απολυθεί τον περασμένο Απρίλιο. Ο Μαρτίνεθ έχει καταγράψει 2 απολύσεις μέσα σε 6 μήνες από Εσπανιόλ και Ολυμπιακό το 23. Και στην Εσπανιόλ, αλλά και προηγουμένως στις καλές του σεζόν με τη Γρανάδα, οι ομάδες του στη Λα Λίγκα, δηλαδή η Γρανάδα και η Εσπανιόλ, όχι, είχαν τη δεύτερη και την τέταρτη αντίστοιχα χειρότερη άμυνα της Λα Λίγκα. Ήταν πολύ καλές επιθετικά. Όταν λοιπόν κάνεις μια επιλογή, τα βάζεις όλα στη ζυγαριά και λες: θέλω να φτιάξει την άμυνά μου αυτός ο άνθρωπος που στις ομάδες του που έπαιζε στην Ισπανία δεν έπαιζε άμυνα, δεν μπορούσαν. Πώς θα μου το φτιάξει τον Ολυμπιακό. Ένα αυτό και το δεύτερο πρέπει να κλείσουμε, έτσι. Βέβαια. Ναι. Εσύ τι βλέπεις για το Ολυμπιακό στο πολλά. Άσο του Ολυμπιακού σχετικά άνετο. Ωραία. Νομίζω ότι οι μόνες ομάδες που θα κερδίσει φέτος στην Ευρώπη, δεν ξέρω τι θα κάνει μετά. Μέχρι τώρα είναι η Τσουκαρίσκη και η Τόπολα. Δεν έχει κάνει κάτι άλλο. Έλα πιο κοντά μου. Έλα πιο κοντά. Έλα πιο κοντά. Ορίστε. Ήρθα. Λοιπόν, θέλω να βάλω ένα quiz. Τι κοινό, ναι. Τι σχέση, εξωαγωνιστικό κοινό, ναι. Εκτός από το ότι μιλάνε πορτουγκέζικα και οι δύο, λέω κι εγώ. έχει ο Μπερνάρ με τον νέο προπονητή του Ολυμπιακού, τον Καρβαλιάλ. Τι κοινό, εξωαγωνιστικό. Πρέπει να το ξέρω εγώ αυτό. Όχι, quiz βάζω. Στον κόσμο. Εδώ. Εγώ τι χαϊδεύω όμως. Το κεφάλι μου. Ναι. Τι κοινό λοιπόν μπορεί να έχει. Μπερνάρ δεν είχε γίνει θέμα το καλοκαίρι. Ναι. Γιατί είχε πάει στην Τουρκία και είχε κάνει εμφύτευση μαλλιών. Ναι. Ο Καρβαλιάλ είναι υπερβολικό. Φοβερό. Κοίταξε τον πώς ήταν όταν είχε έρθει στον Αστέρα Τρίπολης. Έβαλε μαλλί. Τρομερό μαλλί. Συναγωνίζεται τον Κόντε. Και ο Κόντε το θυμάσαι, έπαιζε μπάλα τότε στο 7-0 από του Ολυμπιακού. Τι ήταν. Εγώ τον Κόντε το θυμάμαι το 1-1. Με τον Μαθηναϊκό. Όχι. Τι. Με τον αέρα που πήρε την μπάλα και έβαλε το κεφάλι του Κόντε και έκανε το 1-1 στο Ολυμπιακό στάδιο. Με ποιον είναι αντίπαλο. Ολυμπιακό και τον άφησε εκτός συνέχεια. Σε πολύ βάζελα.
Όχι, μωρέ. Είσαι άρρωστη Βαρδέλα. Λοιπόν, και ο Κόντε δεν είχε μαλλί και έβαλε και έχει κάνει. Ξέρεις, είναι να σου πετύχουν κιόλας. Πέτυχε η εμφύτευση μαλλιών. Γιατί αν πάρουν από δικές ορίζες και τις βάλουν σωστά και είναι ένα κέντρο το οποίο έχει ποιότητα, μπορεί να σου δώσει όντως ανάγκη. Anyway, ο Καρβαλιάλ έχει πετύχει και η δική του εμφύτευση. Και του Μπερνάρ έχει πετύχει. Αυτό είναι το κοινό. Θέμα με το μαλλί. Ναι, φίλε, το καλοκαίρι άργησε να έρθει γιατί είχε πάει να κάνει εμφύτευση στην Τουρκία. Στην Τουρκία την έκανε και ο Καρβαλιάλ. Πώς να πάμε κι εμείς, εγώ για τον μπιφτέκι και εσύ εδώ μπροστά. Να πάμε λες Τουρκία, γιατί εδώ πέρα μια χαρά κέντρα έχουμε. Ζητήσουμε από τον Βλάχο να μας πληρώσει τις επιτεύξεις. Μαλλιά! Ναι, μαλλιά και θα πάμε. Πες και μια κουβέντα για το CMP να κλείσουμε. Τα είπα όλα. Εγώ έχω κάνει το μπουστάρισμα. Κάνει και ένα ακόμα. Όχι, εσύ πες το. Μονόλογο θα λέω. Καταρχάς, πού είμαστε, είμαστε στη web TV του CMP, δεν έχουμε πει κουβέντα γι' αυτό. Έτσι. Εσύ φταίς. Ναι. Εγώ είμαι φιλοξενούμενος. Εσύ φιλοξενούμενος. Θα γίνεις μόνιμος, να ξέρεις. Κάθε Πέμπτη θα κάνουμε μια 20 λεπτό, έχει 3 ώρη εκπομπή. Γιατί τι έχει, τι ώρα, Μπήκαμε μέρα και είναι βράδυ. Ναι. Θα κάνουμε μια 20 λεπτή εκπομπή επικαιρότητας. Okay. Όταν θα έρχεσαι κάθε Πέμπτη εδώ που κάνεις τα μαθήματα και Τετάρτη έρχομαι. Ναι. Ναι, Πέμπτη βολεύει όμως. Εντάξει. Πέμπτη μετά τα μαθήματα θα κάνουμε μια πολύ ωραία εκπομπή εδώ στη Web TV να λέμε τα πράγματά μας όμορφα κτλ. Μαζί σου. Έτσι. Θα έχουμε και κανένα σπουδαστή καμιά φορά να το βάζουμε λίγο στο παιχνίδι έτσι, για ναι. να μας πούνε τι μαθαίνουν, τι βλέπουν από τους διδάσκοντες. Το κακό είναι ότι δεν έχουμε και καμία σπουδάστρια να. Όχι, μόνο άντρες έχουμε προς το παρόν. Ναι. Και είναι κρίμα γιατί πλέον οι γυναίκες. Ακόμα και σε αυτό το επάγγελμα. Είναι δύσκολος χώρος όμως. Δύσκολος χώρος, αλλά το κατακτούν. Σε επίπεδο ποσόστος είναι δύσκολο. Τα πάντα μπορούν οι γυναίκες, φίλε. Τώρα έχω μια κοπέλα που έχει τελειώσει εμπειροπλιάρχον και πήγε σε ποντοπόρο καράβι. Καπετάνιος. Όχι καπετάνιος, πώς από πού ξεκινάνε. Ναι. Από Μούτσι. Το θηλυκό του Μούτσου. Άστο. Λοιπόν, να είστε καλά. Καλή επιτυχία σε ελληνικές ομάδες να πούμε όλοι. Έτσι, ναι. Να πούμε τα κλεισεδάκια μας. Τα κλεισέ, πες. Καλή επιτυχία θα περάσουν, λέγε τώρα 4 στα 4. Βλάχος, φοβερός καφές. 4 στα 4, μάλλον 3 στα 3. Τι 3 στα 3, 4. 3 προκρίσεις. Ο ένας έχει περάσει. 3 προκρίσεις στις 3. Όχι, μία θα αποτύχει. 2-3 λες εσύ. Ναι, 2-3. Εγώ λέω 3-3. Okay. Λοιπόν, τα λέμε την άλλη Πέμπτη. Aspetta. Amore bello come cielo bello, amore mio.